Και από το handball θα μεταφερθούμε στο ποδόσφαιρο και συγκεκριμένα στον Ερμία Μιντέο, ο οποίος θα πραγματοποιήσει αύριο Κυριακή 5 Έκτου και ώρα 7.30 στο Πνευματικό Κέντρο Αμιντέου γενική συνέλευση με τα θέματα του απολογισμού και της διαδικασίας των αρχιερεσιών να είναι σε πρώτο επίπεδο. Με τους ηθήνοντες του Συλλόγου να απευθύνουν κάλεσμα στους φίλους του Συλλόγου ώστε να παρευρεθούν στη συνέλευση. Γι' αυτό το λόγο έχω τη χαρά και την τιμή να υποδέχομαι εδώ στο στούντιο του Ράδιο Αμίντεο τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Παύλο Λαζαρίδη. Κύριε Λαζαρίδη, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ράδιο Αμίντεο για το μεγάλο ενδιαφέρον που δείχνει πραγματικά για τον Ερμία Μιντέου, και όντως πρόεδρος ένα χρόνο είδα ότι όπου το χρειαστήκαμε ήταν κοντά μας και τον ευχαριστώ. Κύριε Λαζαρίδη, ο Ερμής κατά γενική ομολογία έκανε μια αξιόλογη προσπάθεια στο τοπικό πρωτάθλημα και ουσιαστικά στις λεπτομέρειες δεν κατάφερε να κατακτήσει το πρωτάθλημα και να είναι αυτός που θα διεκδικούσε την άνοδο στη γάμα εθνική κατηγορία. Ωστόσο, είστε ικανοποιημένος από την φετινή χρονιά ή περιμένατε κάτι περισσότερο? Ξεκινώντας τη φετινή τη χρονιά που μας πέρασε, στόχος δεν ήταν το πρωτάθλημα. Το είχα τονίσει σε όλους τους τόνους και προς πάσα κατεύθυνση. Μετά τις παρενέσεις των παιδιών του Διοικητικού Συμβουλίου τα τελευταία χρόνια να έρθω να βοηθήσω τον Ερμή, το όραμά μου δεν ήταν ερχόμενος εδώ η ομάδα να πάρει το πρωτάθλημα. Η σκέψη μου και το μυαλό μου ήταν πώς θα δημιουργήσουμε τις υποδομές αυτές πρώτα για να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία θα έχουν διάρκεια και δεν θα έχουν μια αναλαμπή. Εάν με ρωτάτε αν πετύχαμε, εκτιμώ ότι η χρονιά η πρώτη ήταν πειραματική. Όχι. Βέβαια δεν είχαμε στόχο το πρωτάθλημα, θα μπορούσε να έχει έρθει. Δημιουργήσαμε μια δεύτερη ομάδα, τις Ελπίδες. Εκεί κάναμε τα λάθη μας, δεν τις στηρίξαμε, που εκεί είναι όλο το μέλλον το ποδοσφαιρικό του Αμιντέου. Και δεν δώσαμε, και πιστεύω έχουν να δώσουν πάρα πολλά στις ακαδημίες. Γι' αυτό ξεκινήσαμε ήδη και παίρνοντας στο γήπεδο την έγκριση, και ευχαριστώ τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας και τον ΔΣ του Ροδόνα, μας παραχώρησε το γήπεδό του, το οποίο θα το ετοιμάζουμε, γίνονται εργασίες και θα είναι έτοιμο να φιλοξενήσει τις Ελπίδες, τη δεύτερη μας ομάδα του Ερμή, για το επόμενο πρωτάθλημα. Και στο γήπεδο του Αμιντέου κάνουμε 2 βοηθητικούς χώρους. Και θα ήταν άδικο και εδώ να μην ευχαριστήσω τον αντιδήμαρχο, τον Καμπόη, πώς τον λέμε, τον Αποστόλη, τον φίλο μου, ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτούς τους χώρους. Επομένως, από ό,τι βλέπετε, προχωράμε στην υποδομή για να μπορέσουμε να πετύχουμε κάτι καλύτερο. Κύριε Λαζαρίδη, πριν αναλάβετε τα ενία του Συλλόγου, προπονητής της ομάδος ήταν ο κύριος Στέλιος Δαμπίζας. Τελικά τι έγινε και δεν επήλθε συμφωνία ώστε να καθόταν ο ίδιος coach στο πάγκο της ομάδος? Ναι. Όταν ήρθα στην ομάδα δεν ήξερα πράγματα και γεγονότα. Εγώ το είχα δεδομένο ότι ο προπονητής της χρονιάς αυτής της περσινής θα ήταν ο Δαμπίζας. Μετά από παρενέσεις του Διοικητικού Συμβουλίου, επειδή γνωρίζανε πράγματα και θαύματα, ζήτησαν και αποφάσισαν να μην είναι ο Νταμπίζας. Την πρώτη μου δήλωση που έκανα σαν πρόεδρος είπα αρκεί να μην το μετανιώσαμε, και φάνηκε τελικά ότι ήταν άδικο και απέναντι στον Νταμπίζα αυτό που έγινε και απέναντι στην ομάδα μας. Έτσι. Εν πάση περιπτώσει, μέσα από τα λάθη μαθαίνουμε. Η αλήθεια όμως είναι ότι με τον ερχομό σας είδαμε αναβάθμιση σε όλους τους τομείς και ιδιαίτερα στα ηλικιακά τμήματα. Είστε ευχαριστημένος από τη συμμετοχή των παιδιών και γενικά από το έργο των προπονητών στις υποδομές? Για να είμαι ειλικρινής, για τη συμμετοχή ναι. Εδώ πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας, γι' αυτό κιόλας καλάμε γενική συνέλευση, να κάνουμε ένα καινούργιο διοικητικό συμβούλιο, να αλλάξουμε πράγματα τα οποία δεν λειτουργήσαν. Συμμετοχή είχαμε μεγάλη, είχαμε 25 παιδιά ηλικιακά, μικρής ηλικίας, που τα άλλα χρόνια δινόταν σε διάφορες ομάδες γιατί φεύγαν από τις ακαδημίες. Τώρα τα έχουμε μαζέψει στις Ελπίδες, αλλά δεν δουλέψαμε το κομμάτι αυτό όπως έπρεπε να το δουλέψουμε για να δούμε τα αποτελέσματά του. Και μέσα από τα λάθη πιστεύω ότι μαθαίνουμε και εμείς ήδη. Γι' αυτό έχουμε ξεκινήσει έναν, λέει, τον αγώνα να μαζέψουμε ό,τι καλό
σε νεαρή ηλικία υπάρχει στην περιοχή, να το φέρουμε στο Αμύντιο. Κύριε Λαζαρίδη, αύριο είναι η Γενική Συνέλευση του Συλλόγου. Ποιες είναι οι προσδοκίες σας, τι αναμένετε να προκύψει από αυτήν τη συνέλευση? Και το κυριότερο, θα ηγηθείτε της νέας προσπάθειας ανεξαρτήτου του σχήματος που θα προκύψει? Για μένα δεν έχει σημασία ποιος θα είναι πρόεδρος μετά τη Γενική Συνέλευση. Εγώ είπα ότι ερχόμενο στο Αμύντιο, για οποιαδήποτε θέση θα έρθω να βοηθήσω τη γενέτειρά μου. Αυτό θα συνεχίσω να το πράττω. Είτε είμαι στη θέση του Προέδρου, είτε όχι. Σημαίνει ότι από την ομάδα δεν φεύγω. Εκτός αν με διώξουν. Λοιπόν, από εκεί και πέρα η Γενική Συνέλευση είναι για να δούμε ποιοι αυτή την προσπάθεια την περσινή με τα τόσα πολλά λάθη την έχουν εκτιμήσει και ποιοι είναι αυτοί οι καινούργοι που είναι έτοιμοι να έρθουν να βοηθήσουν. Και κρίνοντας από όλη αυτή τη διαδικασία μέσα από τη Γενική Συνέλευση, θα δούμε τα άτομα, γιατί πρέπει να σας πω, δεν μπορώ να έχω ιδιαίτερα προβλήματα από το Διοικητικό μου Συμβούλιο, το οποίο ήταν πολυμελές, όλοι δουλέψανε, αλλά όλοι παρασυρθήκαμε με τη μεγάλη ομάδα, με το πρωτάθλημά της, και δεν δουλέψαμε, πιστεύω, σωστά, καλύτερα τις ακαδημίες, όπως και την ομάδα των Ελπίδων, που φέτος να είστε σίγουροι ότι θα δουλέψουμε σε αυτό το κομμάτι. Ωστόσο, έχει γίνει κάποιος υποτυπώδης σχεδιασμός για την επόμενη χρονιά? Σας είπα, ήδη έχουμε ξεκινήσει, ήδη έχουμε ανανεώσει τη σύμβαση του προπονητή, και παρότι από αύριο μπορεί να μην είμαι πρόεδρος. Γιατί ακούγονται και για μεταγραφές, για προσθήκες ξένων παικτών μάλιστα. Ναι, στόχος είναι να φέρουμε 2 καλούς ποδοσφαιριστές δοκιμασμένους στο ελληνικό πρωτάθλημα σε μεγαλύτερες κατηγορίες, οι οποίοι θα μείνουν στην πόλη μας για να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια. Γιατί θέλουμε τα παιδιά που έρχονται από πίσω να έχουν μια ομάδα στη μεγαλύτερη κατηγορία. Και ο φετινός ο στόχος πιθανόν θα είναι, θα δούμε, και μέσα σας είπα από τη Γενική Συνέλευση, από τι θέλει ο κόσμος και πόσο τη θέλει αυτή την ομάδα, δεν θα είναι μόνο το πρωτάθλημα, προφανώς θα είναι και η κατηγορία στη ΓΑΜΑ Εθνική. Κύριε Λαζαρίδη, διανύουμε, η αλήθεια είναι, δύσκολες οικονομικές περιόδους, και η οικονομική αυτή στενότητα γίνεται όλο πιο αισθητή, και ιδιαίτερα στους συλλόγους. Θεωρείτε ότι υπάρχουν περιθώρια και διάκριση και για πρωταθλητισμό, και μάλιστα σε ένα σπορ το οποίο είναι πολυδάπανο? Ναι. Εδώ οι προσδοκίες μου ερχόμενος στο Αμύντιο, τη βοήθεια του κόσμου της περιοχής του Αμυντέου και της πόλης του Αμυντέου, πέρασαν και τις προσδοκίες μου. Όπου απευθυνθήκαμε, στο μέτρο του δυνατού όλοι μας βοηθήσανε. Δεν υπάρχει άνθρωπος που έχει πει όχι. Αυτό μας έχει κάνει να πιστεύουμε ότι το θέλουν, και αυτό είναι το κίνητρο. Γιατί αν πραγματικά η πόλη δεν θέλει να γίνει μητρόπολη του αθλητισμού στο ποδόσφαιρο για όλα την περιοχή, δεν έχουμε λόγο να το κάνουμε κιόλας. Αλλά φαίνεται, και θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς, αυτοί που πήραν τα διαρκείας, τον κόσμο. Ήταν συγκινητικό δηλαδή η προσπάθεια. Και βέβαια πιο συγκινητικό από όλα ήταν το τελευταίο παιχνίδι, να χάνεις το πρωτάθλημα μες στην έδρα σου και ο κόσμος 5 λεπτά όρθιος να χειροκροτεί την ομάδα για την προσπάθειά της. Αυτό σου δίνει δύναμη, πιστεύουν στην ομάδα, πιστεύουν στη διοίκησή μας, και από εκεί και πέρα με αυτούς θα συνεχίσουμε. Αν δεν υπάρχει αυτός ο κόσμος, ο οποίος υπήρχε πέρσι, δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εν πάση περιπτώσει εκτιμώ ότι θα είμαστε καλύτερα φέτος. Και προτιμότερο είναι να είναι πολλοί που δίνουν λίγο, παρά ένας που βάζει τα πολλά. Γιατί ένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος του. Κύριε Λαζαρίδη, δεν θα μπορούσα να μην σας ρωτήσω για την διασύνδεση του όνομά σας με τα κοινά του Δήμου Αμυντέου, όπως τουλάχιστον συζητάτε στη δημόσια ζωή. Εσείς αποκλείετε ένα τέτοιο σενάριο? Μου δίνετε μια καλή ευκαιρία, γιατί προς κάθε κατεύθυνση έχω τονίσει, γιατί πραγματικά λένε ήρθε ο Λαζαρίδης εδώ γιατί θέλει να γίνει δήμαρχος. Από το δικό σου το ραδιόφωνο διαβεβαιώνω, και είμαι έτοιμος να δώσω και υπεύθυνη δήλωση σε όποιον θέλει, ότι δεν με ενδιαφέρει ο Δήμος του Αμυντέου. Είμαι παιδί του αθλητισμού. Τον αθλητισμό, όσοι με γνωρίζουν, οι παλιότεροι, ξέρουν τον έχω πληρώσει πάρα πολύ. Δεν έχω μετανιώσει ούτε μία στιγμή. Γιατί λέω, και θα το λέω συνέχεια, ένα παιδάκι να γλιτώσουμε από τα ναρκωτικά ή να ξεφύγει μέσω του αθλητισμού, να γλιτώσει κάποια πράγματα, είναι το μεγάλο μας κέρδος. Και έτσι δεν θέλω να ανησυχεί κανένας για τον Δήμο. Είμαι κάθετος, και αυτή τη δήλωση να την κρατήσετε για να...
για να την αναπαράξουμε και στη συνέχεια. Θα ήθελα στο κλείσιμο αυτής της ενδιαφέρουσας μίνι συνέντευξης ένα δικό σας σχόλιο, κάτι που θέλετε να περάσετε το μήνυμα προς τον κόσμο και με αφορμή την αυριανή Γενική Συνέλευση. Θέλω να πιστεύω ότι η φετινή χρονιά είναι η χρονιά του Ερμή. Πέρσι είχα πει, ποτέ δεν είπα τη λέξη πρωτάθλημα ή γάμα εθνική. Φέτος η ομάδα σχεδιάζεται για να πάει στη γάμα εθνική, όχι για να πάρει το πρωτάθλημα. Και εάν με ρωτάτε τι θέλουμε να πετύχουμε στο αμύντεο, το όραμα για το αμύντεο είναι να γίνει Μητρόπολης του ποδοσφαίρου, των ακαδημιών, της δεύτερης ομάδος. Και θα σας δώσω και μια τελευταία πληροφορία, την οποία την δουλεύω ακόμα, δεν είναι σίγουρο όμως. Υπάρχει σκέψη να κατεβάσουμε και γυναική ομάδα στο ποδόσφαιρο, Ερμής. Το συζητάμε, θα προκύψει το καινούργιο σχήμα το διοικητικό, κάνουν διασύνδεση με κάποιους ανθρώπους να την αναλάβουν. Μάλιστα ένας συνάδελφός μου που είναι συντοπίτης εδώ από το Βεγόρο, Ευθυμιάδης, ο Δημητράκης, ο γυναικολόγος, μου απάντησε θετικά ότι θα ασχοληθεί. Εάν προχωρήσουν οι συζητήσεις και το προχωρήσουμε, θα έχουμε πρωτάθλημα και πρωτάθλημα γυναικεία στο ποδόσφαιρο. Και αυτό σίγουρα είναι μια ενθαρρυντική και ευχάριστη εξέλιξη. Κύριε Λαζαρίδη, εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ ζωντανά στο στούντιο του Ράδιο Αμύντεου. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας να αναβαθμίσετε το ποδόσφαιρο στην περιοχή και να αναδείξετε τον Ερμή. Και φυσικά εμείς θα είμαστε κοντά σας σε οτιδήποτε και αν χρειαστείτε. Ναι, το ραδιόφωνο δεν έχουμε θέμα. Πραγματικά έχει σταθεί δίπλα μας και το δείχνει και έπρεπε και σήμερα. Εγώ καλώ όλο τον κόσμο της περιοχής αύριο να έρθει στην Γενική Συνέλευση για να ακούσει τον προγραμματισμό και τι σκεφτόμαστε για τα ποδοσφαιρικά τμήματα του αμυντείου. Όπως είπαμε, 7,5 ώρα στο Πνευματικό Κέντρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.